Μου είπαν έχω Μου είπα να βρω μάνατζερ πρώτο παλικάρι με πολλές απαιτήσεις και δουλειές που έχει κάνει. Όπου παίζει κάμερα εγώ το φανάρι και συνεργασία με τον Τάρι που πετούν οι γλάρι. Να είναι το τσιγάρο αυτός κι εγώ το ταστάκι. Πάνω μου τη σβήνουν να γελάω σαν το σάκι. Πάρε πόζα μια φωτό με τη μαλλιωτάκι. Δεν σε μάθανε καλά, βγάλε το μπλουζάκι. Άλλαξε αυτό, βάλε κάτι πιο καυτό. Το παντελόνι πέφτει, με ρωτάει αν θες μικρό. Πενεύεται που μου έχει κλείσει με το λαϊκό. Και όταν λέω λαϊκό εννοώ στην εθνική οδό. Θέλει από ό,τι κλείνει και δεν κλείνει να στα πάρει. Γι' αυτόν αγαπητός θα είσαι μέχρι όσο πάει. Γι' αυτόν η ματαιοδοξία σου είναι η δουλειά του. Και εμένα η δουλειά μου να χαλάω τη δικιά του. Μου είπαν μάνατζερ να βρω για να έχω ό,τι ζητώ για να έχω πολλά ευρώ και να τρέχω όσο μπορώ. Μου είπαν μάνατζερ να βρω για να έχω ό,τι ζητώ για να έχω πολλά ευρώ και να τρέχω όσο μπορώ. Φώτα, κάμερα, δράση και πάμε. Τελικά όλοι ένα μάνατζερ ζητάνε. Λένε αυτοί πως έχουν άκρες που για μας κρατάνε. Το θέμα μουσική όμως πια δεν συζητάμε. Όλα μες στο blender και ό,τι να είναι. Φτάνει να σε μάθουν από που δεν το κοιτάμε. Να βγαίνω στα παράθυρα, κάτι που φοβάμαι. Απ' τη μουσική μου θέλω απλά να μ' αγαπάνε. Κι αφού δεν βλέπεις εγώ δεν θα σ' ακολουθώ. Σε μια κούρσα με σένα οδηγώ. Κοιτάζουμε το ίδιο πράγμα πάλι οδό. Αγαπώ τη ραπ ενώ εσύ αγαπάς ευρώ. Εμπόριο με πορνεία όντως διαφέρει κάπως. Το πρώτο να πουλήσεις πρέπει να είσαι γάτος. Το δεύτερο και το πιο εύκολο που θέλει είναι να ενώσεις το hip hop με τσιφτετέλη. Μου είπαν μάνατζερ να βρω για να έχω ό,τι ζητώ για να έχω πολλά ευρώ και να τρέχω όσο μπορώ. Μου είπαν μάνατζερ να βρω για να έχω ό,τι ζητώ για να έχω πολλά ευρώ και να τρέχω όσο μπορώ. Πρέπει να βρούμε μάνατζερ. Πρέπει να βρούμε ψηλά, οπωσδήποτε. Και μια γκόμενα καλή. Όχι, χωρίζει. Όχι, δεν χωρίζει. Τα φτιάχνει τώρα. Θέλω ένα μάνατζερ. Ίσως να πάω και στο Χατζη Νικολάου. Φέρτε μου το τηλέφωνο τώρα. Ναι, μ' αρέσει. Ναι, μάνατζερ. Είμαι ο Φάιροσαν. Ναι. Θέλω να με μάθουνε όλοι, μπορείς? Ναι, θέλω παντού να λένε Φάιροσαν. Ναι. Οκ. Θα κάνω ό,τι μου πεις. Ευχαριστώ.